Εξωτικές γεύσεις με πρωταγωνιστή το κολοκάσι περιελάμβανε η βραδιά γευσηγνωσίας κολοκασίου που διοργάνωσε χθες το βράδυ η Επιτροπή Πολιτισμού του Δήμου Σωτήρας. Τις γκουρμέ συνταγές επιμελήθηκε ο Σύνδεσμος Αρχιμαγείρων Κύπρου. Κρεμώδη σούπα από κολοκάσι με αφρό τρούφας, ντολμαδάκια τυλιγμένα σε τρυφερά φύλλα κολοκασιού, κολοκασοκεφτέδες, μους από κολοκάσι αλλά και μαγειρεμένο ως πεντανόστιμος κάπαμας ήταν μερικά από τα κύρια πιάτα που παρουσίασαν οι αρχιμάγειροι στη βραδιά γευσηγνωσίας κολοκασιού στο παραλιακό εστιατόριο του Δήμου Σωτήρας Νησάκι Beach Bar and Restaurant στην Αγία Θέκλα. Ο Δήμος Σωτήρας προσπαθεί μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης να κατοχυρώσει το κολοκάσι και τις πούλες Σωτήρας ως πιστοποιημένα προϊόντα. Ήδη έχουμε ξεκινήσει με τη συνεργασία των παραγωγών της Σωτήρας και έχουμε υποβάλει ειδικό φάκελο για να γίνει σαν τοπικό προϊόν. Η φαντασία των αρχιμαγείρων οργίαζε κάνοντας πανακότα από κολοκάσι με καραμελωμένη ζάχαρη και δυόσμο. Η εκδήλωση είχε στόχο την προώθηση του τοπικού εδέσματος της Σωτήρας όχι μόνο στην καθημερινή διατροφή μας αλλά και στα εστιατόρια. Έχουμε κέικ από κολοκάσι, έχουμε πανακότα από κολοκάσι. Τις γκουρμέ συνταγές επιμελήθηκε ο Σύνδεσμος Αρχιμαγείρων Κύπρου με την καθοδήγηση του Προέδρου του Executive Chef του ξενοδοχείου Four Seasons, Πανίκου Χατζητοφή, στον οποίο υποκλήθηκε ακόμα και η παραδοσιακή κουζίνα. Παραπάνω το παραδοσιακό, αλλά ακούμε καλά σχόλια με τους κοφτέδες με δίπλα, με τη σούπα που ήταν πολλά ωραία. Το κοινό είχε την ευκαιρία να δοκιμάσει, να αξιολογεί, να μαθαίνει και να εκτιμά το τοπικό αυτό έδεσμα. Η εκδήλωση ήταν διαθυσμένη με καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για τη συνέχεια. Σε πολύ λίγο θα δούμε την αθλητική ενημέρωση.